Αγαπητές φίλες και φίλοι, ονομάζομαι Χριστόπουλος Ιωάννης και είμαι υποψήφιος με την παράταξη του Ανδρέα Παπαδάκου, Ήλιδα 36. Γεννήθηκα στον Άγιο Δημήτριο του Δήμου Ήλιδας και έχω σπουδάσει στη Φιλοσοφική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Μιλώ αγγλικά και γερμανικά. Είμαι παντρεμένος με τη Βασιλική Παυλοπούλου, υπεύθυνη στα εξωτερικά ιατρεία του Γενικού Νοσοκομείου Πύρου. Έχω δύο γιους, τον Άγγελο και τον Περικλή, που σπουδάζουν αντίστοιχα στο Χημικό και Οικονομικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Έχω διδάξει στα Λύκεια Σιμόπουλου, πρώτο και δεύτερο Λύκειο Αμαλιάδας και στο ΤΕΛ Αμαλιάδας. Είμαι διευθυντής σήμερα για 6 συναπτά έτη στο Εσπερινό Γυμνάσιο Αμαλιάδας με λυκειακές τάξεις. Έχω διατελέσει αντιπρόεδρος στο Υπηρεσιακό Περιφερειακό Συμβούλιο Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης και αναπληρωτής εκπαιδευτικών θεμάτων. Είμαι ανεξάρτητος δημοτικός σύμβουλος Ήλιδας με αρκετή εμπειρία και γνώση στα αυτοδιοικητικά, έχοντας διατελέσει μέλος της Οικονομικής Επιτροπής και της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής. Ζητώ την εμπιστοσύνη και την ψήφο σας.